Τώρα ας περάσουμε στην ιστορία ενός θαλάσσιου τέρατος με 130 κοφτερά σαν ξηράφι δόντια. Καθώς ο ποταμός Εφράτης στεγνώνει μπροστά στα μάτια μας, αυτό που αποκαλύπτεται από κάτω του συγκλονίζει τον κόσμο. Ένας ποταμός που κάποτε συντηρούσε ζωή αποκαλύπτει τώρα μυστικά θαμμένα για χιλιάδες χρόνια. Και αυτό που αναδύεται από τα βάθη αφήνει ακόμη και τους σκεπτικιστές με δυσπιστία. Αρχαίες σπηλιές. Τεράστιοι σκελετοί και αναφορές για ένα θαλάσσιο πλάσμα με πάνω από 100 κοφτερά σαν ξηράφι δόντια που αναδύονται από την κήτη του ποταμού. Για τους αρχαιολόγους είναι ένα πρωτοφανές έβριμα. Μια καλοδιατηρημένη υπόγεια κατασκευή με σκάλες και θόλους που χρονολογούνται χιλιάδες χρόνια πριν. Αλλά για τους ντόπιους μάρτυρες είναι κάτι πολύ πιο τρομακτικό. Η φυλακή των 4 πεσμένων αγγέλων που περιγράφεται στο βιβλίο της Αποκάλυψης. Είναι αυτή η στιγμή για την οποία προειδοποίησε η βίβλος. Μήπως ο Εφράτης είναι τώρα το σκηνικό για τα γεγονότα που προείπε η Αποκάλυψη 9. Ένα πράγμα είναι σίγουρο, αυτό που έχει αποκαλυφθεί θα σας αφήσει άφωνους. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος. Και αν νιώθετε κάτι στο πνεύμα σας, αφήστε μια σύντομη προσευχή παρακάτω. Μερικές φορές η επίγνωση ξεκινά όταν επιστρέφουμε στον Θεό. Νωρίς το πρωί, χωρίς προειδοποίηση, ένας βίαιος σεισμός μεγέθους 6 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ έπληξε τα σύνορα Ιράκ-Τουρκίας, μια περιοχή που σύμφωνα με τους σεισμολόγους δεν θα έπρεπε να είχε προκαλέσει τέτοια ρήξη. Δεν υπάρχει ενεργό ρήγμα εκεί ικανό να δημιουργήσει αυτό το είδος δύναμης σε τέτοιο βάθος. Κι όμως το έδαφος σχίστηκε με ακρίβεια. Το οστικό κύμα δεν συμπεριφέρθηκε σαν μια τυπική τεκτονική μετατόπιση. Ήταν απότομο, σχεδόν κάθετο. Σαν κάτι κάτω από τη γη να είχε οθηθεί προς τα πάνω, αντί να γλιστρήσει ο φλοιός φυσικά κατά μήκος των πλακών του. Μέσα σε λίγα λεπτά, αισθητήρες σε πολλές χώρες ανίχνευσαν έναν ασυνήθιστο συντονισμό. Μια δόνηση χαμηλής συχνότητας που δεν τέριαζε με την υπογραφή της τεκτονικής κίνησης. Ήταν σαν η γη να είχε εκπνεύσει μετά από χιλιάδες χρόνια σιωπής, όταν έφτασαν οι πρώτες δορυφορικές σαρώσεις. Οι επιστήμονες έμειναν άναυδοι. Η ρήξη δεν ήταν ακανόνιστη ή χαοτική όπως μια κανονική ρογμή σεισμού. Αντίθετα, σχημάτισε έναν τέλεια ευθύ διάδρομο που εκτεινόταν σχεδόν 60 μίλια αδιάσπαστο. Συμμετρικό και ανησυχητικά καθαρό. Οι γεωλόγοι το περιέγραψαν ως μαθηματικά αδύνατο στη φυσική γεωλογία. Δεν έμοιαζε τόσο με κάτι που είχε ραγίσει όσο με κάτι που είχε ανοιχτεί και η τοποθεσία το καθιστούσε αδύνατο να αγνοηθεί. Η γραμμή έτρεχε ακριβώς κάτω από τη λεκάνη του Εφράτη, μια περιοχή γεμάτη με αρχαίους πολιτισμούς, ξεχασμένες δομές και ιστορίες που εκτείνονται μέχρι τα πρώτα κεφάλαια των γραφών. Καθώς οι δορυφόροι περνούσαν πάνω από τη ρήξη, ανίχνευσαν γεωμετρικά θερμικά ίχνη βαθιά κάτω από την επιφάνεια. Συστάδες ορθογώνιων σχηματισμών, ομοιόμορφα κατανεμημένων, που ακτινοβολούσαν πανομοιότυπα επίπεδα θερμότητας. Τίποτα στη φύση δεν οργανώνεται με αυτόν τον τρόπο υπόγεια. Οι στρατιωτικοί αναλυτές απέκλεισαν τους αγωγούς στα καταφύγια ή τις σύγχρονες εγκαταστάσεις. Τι και αν παρήγαγε αυτά τα μοτίβα δεν ήταν πρόσφατο. Ανήκε σε κάτι πολύ παλαιότερο από οτιδήποτε χαρτογραφείται σήμερα. Αποσπάσματα από την Αποκάλυψη άρχισαν να κυκλοφορούν. Ειδικά τα εδάφια που περιέγραφαν πράγματα κρυμμένα κάτω από τη γη και δυνάμεις που ήταν προορισμένες για έναν καθορισμένο χρόνο. Ενώ τα κύρια νέα απέφευγαν τις βιβλικές αναφορές, η χρονική στιγμή ήταν αδύνατο να αγνοηθεί. Η Αποκάλυψη 9 αναφέρει 4 όντα που ήταν περιορισμένα σε μια συγκεκριμένη περιοχή και περίμεναν την απελευθέρωσή τους. Και τώρα κάτω από τον Εφράτη. Το ίδιο το έδαφος είχε σκιστεί σε μια ευθεία γραμμή που φαινόταν ανησυχητικά σκόπιμη. Οι εντάσεις κλιμακώθηκαν γρήγορα καθώς οι περιφερειακές δυνάμεις αντέδρασαν. Το Ιράκ απέτησε τον έλεγχο της ζώνης ρήξης. Η Τουρκία ισχυρίστηκε ότι επεκτάθηκε στο έδαφος της και η Συρία ανέπτυξε μη επανδρωμένα αεροσκάφη, ενώ οι κουρδικές δυνάμεις κινητοποιήθηκαν. Μέσα σε 24 ώρες η περιοχή στρατιωτικοποιήθηκε σε μεγάλο βαθμό με σημεία ελέγχου και περιορισμένο εναέριο χώρο, αν και οι αξιωματούχοι παρέμειναν σιωπηλοί. Διαρρεύσαντα βίντεο έδειχναν στρατιώτες να κοιτάζουν βαθιά λία ανοίγματα που φαινόταν να έχουν σχηματιστεί τεχνητά, όταν οι ερευνητές απέκτησαν περιορισμένη πρόσβαση. Ανέφεραν οβάλεις όδους που οδηγούσαν σε θαλάμους πολύ βαθύτερους από οποιοδήποτε γνωστό σύστημα σπηλαίων. Η ανάλυση σκόνης έδειξε ότι αυτοί οι χώροι ήταν σφραγισμένοι για χιλιάδες, πιθανώς δεκάδες χιλιάδες χρόνια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο και να εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερο εκπληκτικό περιεχόμενο. Οι σκέψεις σας έχουν σημασία. Γι' αυτό μην διστάσετε να μοιραστείτε τις απόψεις σας στα σχόλια. Ας επανέλθουμε τώρα. Λίγο αφότου η ρήξη αποκάλυψε τι βρισκόταν κάτω από τον Εφράτη, άρχισε να έρχεται στην επιφάνεια μια άλλη λεπτομέρεια, κατά μήκος των πρόσφατα αποκαλυφθισών όχθων του ποταμού. Όπου η στάθμη του νερού είχε υποχωρήσει δραματικά, τοπικοί μάρτυρες άρχισαν να αναφέρουν κάτι πολύ πιο δύσκολο να εξηγηθεί ένα πλάσμα. Δεν ήταν μια φήμη που διαδόθηκε ψιθυριστά.
αλλά επαναλαμβανόμενες περιγραφές από πολλαπλές τοποθεσίες. Σύμφωνα με αυτές τις αφηγήσεις, το όν διέθετε ένα τεράστιο σαγόνι επενδεδημένο με πάνω από 100 κοφτερά σαν ξηρά φιδόντια, όχι διάσπαρτα τυχαία, αλλά διατεταγμένα με ένα είδος αρπακτικής ακρίβειας. Σε στρώσεις επικαλυπτόμενα, σχεδιασμένα για σχίσιμο και όχι για τροφή. Κάποιοι ισχυρίστηκαν ότι είδαν μόνο θραύσματα σκελετικά υπολείμματα εν μέρει ενσωματωμένα στη λάσπη. Άλλοι επέμειναν ότι είχαν δει κίνηση αργή στην αρχή, μετά ξαφνική πολύ γρήγορη για να την ακολουθήσουν. Βιολόγοι και παλαιοντολόγοι που κλήθηκαν να εξετάσουν την τοποθεσία δυσκολεύτηκαν να ταξινομήσουν αυτό που έβλεπαν. Οι αναλογίες δεν συμφωνούσαν με τα γνωστά είδη του ποταμού. Η πυκνότητα των δοντιών, η οξύτητά τους και η τοποθέτησή τους υποδήλωναν κάτι προσαρμοσμένο για κυριαρχία, όχι επιβίωση. Κι όμως δεν μπορούσε να εντοπιστεί σαφής εξελικτική πορεία από τα υπάρχοντα αρχεία. Ξεκίνησε αμέσως προσεκτική δειγματοληψία. Τα στρώματα ειζημάτων γύρω από το έβριμα αναλύθηκαν για να προσδιοριστεί η ηλικία και η προέλευση. Οι πρώτες ενδείξεις υποδήλωναν ότι ό,τι κι αν ήταν αυτό δεν είχε αναποτεθεί πρόσφατα. Ήταν εκεί ενσωματωμένο, διατηρημένο για σημαντικό χρονικό διάστημα. Αν αυτή η δομή ανήκε σε ένα γνωστό είδος, γιατί δεν τέριαζε σε καμία τεκμηριωμένη μορφή. Το ερώτημα δεν είχε ακόμη απαντηθεί. Αν η εκτεθειμένη δομή κατά μήκος της όχθης του ποταμού δεν τέριαζε σε κανένα γνωστό είδος, τότε τι άλλο παρέμενε κρυμμένο κάτω από τον Εφράτη. Καθώς οι ερευνητές συνέχιζαν την έρευνά τους βαθύτερα στο πρόσφατα αποκαλυφθέν έδαφος, άρχισε να διαμορφώνεται μια άλλη ανακάλυψη, η οποία περιέπλεξε τα πάντα περαιτέρω. Αρκετές εκατοντάδες μέτρα από την αρχική τοποθεσία. Αρχαιολόγοι που εργάζονταν κατά μήκος ενός στεγνού τμήματος της κήτης του ποταμού αποκάλυψαν αυτό που φαινόταν να είναι μια σειρά από μεγάλα θραύσματα οστών. Αρχικά θεωρήθηκαν ως ζωικά λείψανα που είχαν εκτοπιστεί από τη διάβρωση. Καθώς όμως η ανασκαφή διευρυνόταν, το μοτίβο έγινε αναμφισβήτητο. Δεν επρόκειτο για τυχαία θραύσματα. Ήταν μέρος μιας σκελετικής δομής τεράστιας σε κλίμακα ανθρωποειδούς σε σχήμα. Οι αναλογίες ξεχώρισαν αμέσως. Τα οστά των άκρων ήταν επιμήκη πέρα από τις κανονικές ανθρώπινες αναλογίες, παχύτερα πυκνότερα, υποδηλώνοντας ένα σώμα φτιαγμένο για δύναμη παρά για ισορροπία. Οι αρθρώσεις ήταν ασυνήθιστα φαρδιές, ικανές να υποστηρίξουν πολύ μεγαλύτερο βάρος από οποιοδήποτε σύγχρονο ανθρώπινο σώμα. Ωστόσο, έλειπε μια λεπτομέρεια και ήταν η πιο σημαντική. Δεν υπήρχε κρανίο. Η άνω δομή κατέληγε απότομα, σαν το κρανιακό τμήμα να είχε χωριστεί πριν από πολύ καιρό ή να είχε παραμείνει θαμμένο κάπου πέρα από τη ζώνη ανασκαφής. Οι ερευνητές χαρτογράφησαν προσεκτικά τη θέση κάθε οστού, μετρώντας αποστάσεις, αναλύοντας στρώματα ειζημάτων. Τα πρώτα συμπεράσματα υποδηλώνουν ότι ο σκελετός δεν είχε διαταραχθεί πρόσφατα. Βρισκόταν εκεί άθικτος κάποια στιγμή πριν από το χρόνο ή κάτι άλλο είχε αλλάξει την κατάστασή του. Ένα τεράστιο σαγόνι πάνω από 100 κοφτερά σαν ξηρά φιδόντια βρέθηκαν σε διαφορετική τοποθεσία κατά μήκος του ίδιου ποταμού συστήματος. Κάθε έβριμα ξεχωριστά ήταν αρκετά δύσκολο να εξηγηθεί, αλλά μαζί σχημάτιζαν ένα ερώτημα στο οποίο κανείς δεν ήταν έτοιμος να απαντήσει φωναχτά. Αν αυτά τα λείψανα ανήκουν κάπου. Σε έναν μόνο οργανισμό, αν η σκελετική δομή και το απομονωμένο κεφάλι ήταν κάποτε μέρος του ίδιου σώματος, τότε γιατί χωρίζονταν από τέτοια απόσταση. Ποια δύναμη θα μπορούσε να διαιρέσει κάτι αυτής της κλίμακας και να το αφήσει θαμμένο σε θραύσματα στην κήτη του ποταμού? Εδώ είναι που τα αρχαία κείμενα αρχίζουν να αντιχούν με νέο βάρος. Στη Γένεση 6:4 αναφέρεται «Οι Νεφιλίμ ήταν στη γη εκείνες τις μέρες οι ισχυροί άνδρες της αρχαιότητας». Άνδρες φημισμένοι που περιγράφονταν όχι απλώς ως μεγάλοι, αλλά ως ισχυροί, ξεχωριστοί και ανώμοιοι με την κοινή ανθρωπότητα. Οι μεταγενέστερες παραδόσεις θα μιλούσαν για όντα των οποίων η παρουσία διατάρασε τη φυσική τάξη πλάσματα, συνδεδεμένα τόσο με τη γη όσο και με κάτι πέρα από αυτήν. Οι γραφές δεν επικεντρώνονται στη βιολογία τους. Εστιάζουν στην επίδρασή τους, στη διαφθορά τους, στον ρόλο τους, σε έναν κόσμο που είχε αρχίσει να απομακρύνεται από τον δημιουργό του. Και σε απάντηση. Η κρίση ήρθε όχι σταδιακά, αλλά αποφασιστικά. Αν ο ξεραμένος Εφράτης πράγματι αποκαλύπτει αρχαία μυστικά, θα μπορούσε αυτός ο σκελετός να είναι μια θεϊκή αποκάλυψη. Ένα σημάδι για τα πράγματα που πρόκειται να συμβούν. Αυτό το εκπληκτικό έβριμα έρχεται εν μέσω μιας εποχής παγκόσμιας αναταραχής, παράξενων φυσικών φαινομένων και αυξανόμενων σημαδιών που πολλοί πιστεύουν ότι υποδεικνύουν την εκπλήρωση της βιβλικής προφητείας. Το βιβλίο της Αποκάλυψης μιλάει για μια εποχή κατά την οποία ο ποταμός Εφράτης θα στερέψει, προετοιμάζοντας το έδαφος για σημαντικά γεγονότα στους έσχατους καιρούς. Γιατί εμφανίστηκε ένας σκελετός Νεφιλίμ στον ποταμό Εφράτη. Αυτός ο αρχαίος ποταμός περιβάλλεται από μυστήριο και βαθιά βιβλική σημασία από καιρό. Πολλοί πιστεύουν ότι κάτω από τα νερά του βρίσκονται αρχαίοι τάφοι, χαμένες πόλεις, ακόμη και πύλες προς υπερφυσικά βασίλεια.
Μια θεωρία υποστηρίζει ότι οι Νεφιλίμ φυλακίστηκαν κάτω από τη γη μετά τον μεγάλο κατακλυσμό, όπως αναφέρεται στην επιστολή του Ιούδα 6, η οποία αναφέρει ότι οι άγγελοι που εγκατέλειψαν τη θέση τους κρατήθηκαν σε αιώνιες αλυσίδες στο σκοτάδι μέχρι την κρίση της Μεγάλης ημέρας. Εάν αυτή η ερμηνεία είναι αληθινή, τότε η ξύρανση του Εφράτη μπορεί να μην είναι απλώς ένα φυσικό φαινόμενο, αλλά ένα θεϊκό σήμα, μια ένδειξη ότι κάτι αρχαίο, κάτι κρυμμένο για χιλιάδες χρόνια πρόκειται να αποκαλυφθεί. Τι ακριβώς λέει λοιπόν η βίβλος για τους Νεφιλίμ? Στην Παλαιά Διαθήκη οι Νεφιλίμ περιγράφονται ως ισχυροί άνδρες μορφές μεγάλου μεγέθους δύναμης και επιρροής. Λέγεται ότι είναι οι απόγονοι των γιών του Θεού και των θυγατέρων των ανθρώπων. Σε ορισμένες μεταφράσεις της εβραϊκής βίβλου, η λέξη Νεφιλίμ ερμηνεύεται ως γίγαντες, ενώ σε άλλες η σημασία είναι λιγότερο βέβαιη. Οι Νεφιλίμ ήσαν εν τη γη κατά τα ημέρας εκείνας και ύστερον ακόμη όταν οι ιοί του Θεού ήλθον προς τα στιγατέρας των ανθρώπων και απέκτησαν τέκνα εξ αυτών. Ούτε ήσαν οι δυνατοί άνδρες της αρχαιότητος άνδρες ονομαστοί. Δεύτερον, το βιβλίο της Γένεσης 6:4. Πάντα υπήρχε κάποια διαφωνία όσον αφορά την πραγματική φύση των Νεφιλίμ. Ο ίδιος ο όρος εμφανίζεται μόνο 2 φορές στην Αγία Γραφή. Πρώτα στη Γένεση 6:16 και ξανά στο βιβλίο των Αριθμών 13:33. Οι μελετητές και οι θεολόγοι συζητούν την έννοια του όρου εδώ και αιώνες, με ορισμένους να τον μεταφράζουν ως γίγαντες και άλλους ως πεσόντες, όσον αφορά τη μετάφραση του όρου. Οι περισσότερες πρώιμες μεταφράσεις της βίβλου τον ερμήνευαν ως γίγαντες. Ωστόσο, ο Ακύλας της Κοινόπης προσέφερε μια διαφορετική προοπτική στην εβραϊκή ελληνική μετάφρασή του, ερμηνεύοντας τη λέξη ως πεσόντες ή εκείνους που είχαν πέσει ενώπιον των εχθρών τους. Κοιτάζοντας ξανά τη Γένεση 6, το ίδιο το απόσπασμα δεν περιγράφει άμεσα τους Νεφιλίμ ως γίγαντες. Αντίθετα, τους παρουσιάζει ως απογόνους των γιών του Θεού και των ανθρώπινων γυναικών που υπήρχαν πριν από τον κατακλυσμό και ήταν γνωστοί ως ισχυροί άνδρες με φήμη. Όταν οι άνθρωποι άρχισαν να πληθύνονται στο πρόσωπο της γης και γεννήθηκαν σε αυτούς κόρες, οι γη του Θεού, είδαν ότι οι κόρες των ανθρώπων ήταν όμορφες και πήραν για τον εαυτό τους γυναίκες, όποιες επέλεξαν. Τότε ο Κύριος είπε: «Το πνεύμα μου δεν θα αγωνίζεται για πάντα με τον άνθρωπο, γιατί είναι σάρκα. Οι ημέρες του θα είναι 120 χρόνια, εκείνες τις ημέρες και μετά». Οι Νεφιλίμ ήταν στη γη. Όταν οι γη του Θεού ήρθαν στις κόρες των ανθρώπων και τους γέννησαν παιδιά, αυτοί ήταν δυνατοί άντρες της αρχαιότητας, άντρες φημισμένοι. Ο Κύριος είδε ότι η κακία του ανθρώπου ήταν μεγάλη στη γη και ότι κάθε πρόθεση των σκέψεων της καρδιάς του ήταν μόνο κακή. Ο Κύριος μετάνιωσε που είχε δημιουργήσει τον άνθρωπο στη γη, και αυτό τον λύπησε στην καρδιά του. Αντίθετα, το βιβλίο των Αριθμών 13:33 παρέχει μια πιο καθαρή εντύπωση για το μέγεθός τους. Και εκεί είδαμε τους Νεφιλίμ, τους γιους του Άγχ, και φαινόμασταν στους εαυτούς μας σαν ακρίδες, και έτσι φαινόμασταν σε αυτούς. Αυτό το εδάφιο υποδηλώνει έντονα ότι ήταν πράγματι γίγαντες. Άνθρωποι σημαντικά μεγαλύτεροι και πιο ισχυροί από τους συνηθισμένους ανθρώπους. Είναι ενδιαφέρον ότι έχει αρχίσει να κυκλοφορεί μια άλλη θεωρία για μυστηριώδη όντα φυλακισμένα κάτω από τον ποταμό Εφράτη. Ορισμένες ερμηνείες της προφητείας υποδηλώνουν ότι 4 πεσμένοι άγγελοι είναι αλυσοδεμένοι κάτω από αυτό το αρχαίο ποτάμι, περιμένοντας μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή για να απελευθερωθούν. Αν ο Εφράτης στερεύει πραγματικά όπως προϋπόθηκε, αυτό εγείρει μια ανατριχιαστική πιθανότητα. Πλησιάζουμε μήπως τη στιγμή που αυτές οι περιορισμένες οντότητες θα αναδυθούν και θα φέρουν χάος στον κόσμο. Στο βιβλίο της Αποκάλυψης 9:14-15. Δίνεται μια ισχυρή προειδοποίηση: απελευθερώστε τους 4 αγγέλους που είναι δεμένοι στον μεγάλο ποταμό Εφράτη. Συνεχίζει περιγράφοντας πως αυτοί οι 4 άγγελοι, προετοιμασμένοι για μια ακριβή ώρα, ημέρα, μήνα και έτος, απελευθερώνονται με σκοπό να καταστρέψουν το 1/3 της ανθρωπότητας. Οι βιβλικοί μελετητές συχνά τονίζουν ότι αυτοί δεν είναι άγιοι άγγελοι, αλλά πεσμένοι επαναστατικά όντα που εκδιώχθηκαν από τον ουρανό και τέθηκαν υπό θεϊκό περιορισμό. Λέγεται ότι παραμένουν δεμένοι κάτω από τον Εφράτη μέχρι μια προκαθορισμένη στιγμή στην ιστορία, όταν θα απελευθερωθούν για να πραγματοποιήσουν καταστροφή σε μαζική κλίμακα. Αυτό εγείρει ένα σημαντικό ερώτημα: γιατί φυλακίστηκαν αυτοί οι άγγελοι εξ αρχής? Ορισμένες ερμηνείες υποδηλώνουν ότι ήταν από τους πιο επικίνδυνους οπαδούς του Εωσφόρου, που εκδιώχθηκαν αφού επαναστάτησαν ενάντια στον Θεό. Σε αντίθεση με άλλες δαιμονικές δυνάμεις που πιστεύετε ότι περιφέρονται ελεύθερα, αυτές οι οντότητες θεωρούνταν πολύ ισχυρές, απαιτώντας περιορισμό μέσω θεϊκής εξουσίας. Τα τελευταία χρόνια ο Εφράτης έχει βιώσει σοβαρή πτώση, με τα επίπεδα του νερού να φτάνουν σε ιστορικά χαμηλά. Πολλοί πιστοί το βλέπουν αυτό ως κάτι περισσότερο από σύμπτωση. Το ερμηνεύουν ως εκπλήρωση προφητείας, ένα σημάδι που δείχνει άμεσα στα γεγονότα που περιγράφονται στην Αποκάλυψη. Εάν ο ποταμός συνεχίσει να υποχωρεί, θα μπορούσε αυτό να υποδηλώνει ότι πλησιάζει ο καιρός για την απελευθέρωση αυτών των πεσμένων αγγέλων, ενισχύοντας περαιτέρω αυτήν την ιδέα.
Το βιβλίο της Αποκάλυψης 16:12 περιγράφει τον ποταμό να στεγνώνει για να προετοιμάσει το δρόμο για τους βασιλιάδες από την Ανατολή. Αυτό υποδηλώνει ότι καθώς τα νερά εξαφανίζονται, δυνάμεις που ήταν κρυμμένες ή περιορισμένες για πολύ καιρό μπορεί να αρχίσουν να αναδύονται. Αν οι αναφορές για έναν σκελετό Νεφιλίμ κάτω από τον Εφράτη ληφθούν σοβαρά υπόψη. Ορισμένοι πιστεύουν ότι αυτό θα μπορούσε να είναι το πρώτο ορατό σημάδι για το τι κρύβεται από κάτω. Μήπως ο ποταμός αποκαλύπτει τώρα οντότητες που έμελε να παραμείνουν κρυμμένες μέχρι την τελική κρίση. Η σύνδεση μεταξύ των Νεφιλίμ και των πεσμένων αγγέλων είναι ένα άλλο θέμα έντονης συζήτησης. Πολλοί πιστεύουν ότι οι Νεφιλίμ που περιγράφονται ως απόγονοι πεσμένων αγγέλων και ανθρώπινων γυναικών καταστράφηκαν στον μεγάλο κατακλυσμό. Ωστόσο, ίχνη της ύπαρξής τους μπορεί να εξακολουθούν να υπάρχουν. Οι ανακαλύψεις ασυνήθιστα μεγάλων σκελετικών υπολειμμάτων έχουν οδηγήσει ορισμένους να υποθέσουν ότι η κληρονομιά τους δεν είχε σβηστεί εντελώς. Αν τέτοια λείψανα αποκαλύπτονται πραγματικά, εγείρεται μια άλλη πιθανότητα. Μήπως και άλλα υπερφυσικά όντα συμπεριλαμβανομένων των 4 πεσμένων αγγέλων πλησιάζουν στην απελευθέρωση. Ορισμένες θεωρίες υποδηλώνουν ότι αυτοί οι άγγελοι έπαιξαν ρόλο στη διαφθορά της ανθρωπότητας πριν από τον κατακλυσμό, οδηγώντας στη φυλάκισή τους ως μέρος της θεϊκής κρίσης. Η τελική τους απελευθέρωση, όπως περιγράφεται στην προφητεία, θα σηματοδοτούσε την αρχή ενός πρωτοφανούς χάους. Η Αγία Γραφή προειδοποιεί ότι η απελευθέρωσή τους θα είχε ως αποτέλεσμα την καταστροφή σε παγκόσμια κλίμακα, με το 1/3 της ανθρωπότητας να χάνεται. Αυτό θα μπορούσε να εκδηλωθεί μέσω πολέμου, λοιμού ασθενειών ή ακόμα και γεγονότων πέρα από τη φυσική εξήγηση. Κοιτάζοντας τον σύγχρονο κόσμο, τις αυξανόμενες συγκρούσεις, τις περιβαλλοντικές κρίσεις και την ταχεία τεχνολογική αλλαγή, ορισμένοι πιστεύουν ότι αυτές οι εξελίξεις ευθυγραμμίζονται με τις βιβλικές προειδοποιήσεις. Αν η ξύρανση του Εφράτη είναι πράγματι ένα προφητικό σημάδι, θα μπορούσε να σημαίνει ότι η ανθρωπότητα πλησιάζει σε μια κρίσιμη στιγμή που προϋπόθηκε εδώ και πολύ καιρό, καθώς αποκαλύπτονται αρχαία μυστικά και αποκαλύπτονται κρυμμένα μέρη. Προκύπτει ένα βαθύ ερώτημα. Είμαστε μάρτυρες της έναρξης των τελικών γεγονότων που περιγράφονται στην Αποκάλυψη. Ο Εφράτης είχε πάντα βαθιά συμβολική σημασία στις γραφές. Αν τώρα αποκαλύπτει ό,τι έχει κρυφτεί για χιλιάδες χρόνια, μπορεί να σηματοδοτεί ότι η ανθρωπότητα βρίσκεται στα πρόθυρα κάτι πολύ μεγαλύτερου. Η ανακάλυψη ενός πιθανού σκελετού Νεφελίμ μπορεί να είναι μόνο η αρχή. Μήπως η απελευθέρωση των 4 πεσμένων αγγέλων είναι η επόμενη? Ταυτόχρονα αναφορές από τις Ηνωμένες Πολιτείες περιγράφουν την ανακάλυψη ενός τεράστιου σκελετού θαλάσσιου πλάσματος, αφήνοντας τους επιστήμονες προβληματισμένους. Κάποιοι έχουν αρχίσει να κάνουν συνδέσεις, αναρωτώμενοι αν και αυτό θα μπορούσε να σχετίζεται με αρχαία βιβλικά πλάσματα. Στο βιβλίο του Ιώβ 41, ένα πλάσμα που ονομάζεται Λεβιάθαν περιγράφεται ως ένα ισχυρό, σχεδόν ασταμάτητο θηρίο. Ο Θεός ρωτάει: «Μπορείς να τραβήξεις τον Λεβιάθαν με αγκίστρι ή να δέσεις τη γλώσσα του με σχοινή?» Ο Λεβιάθαν απεικονίζεται ως ένα τρομακτικό όν ικανό για καταστροφή και πέρα από τον ανθρώπινο έλεγχο. Αυτό έχει οδηγήσει ορισμένους να εικάσουν ότι αν υπήρχαν κάποτε τέτοια πλάσματα, θα μπορούσαν τώρα να επανεμφανίζονται καθώς αποκαλύπτονται κρυμμένα μέρη της γης. Είτε αυτές οι ανακαλύψεις είναι συμβολικές παρεξηγημένα φυσικά φαινόμενα, είτε κάτι πιο μυστηριώδες. Συνεχίζουν να τροφοδοτούν τόσο την περιέργεια όσο και την ανησυχία. Οδηγούνται ως μέρος του εξελισσόμενου σχεδίου του Θεού. Πολλοί τώρα βλέπουν αυτά τα γεγονότα ως σημάδια των έσχατων καιρών. Η ξύρανση του ποταμού Εφράτη, η ανακάλυψη αρχαίων γιγάντων και η εμφάνιση παράξενων σημείων στους ουρανούς και τη γη, όλα φαίνεται να δείχνουν προς την εκπλήρωση της βιβλικής προφητείας. Μήπως είμαστε μάρτυρες γεγονότων που προϋπόθηκαν χιλιάδες χρόνια πριν, σημείων που σηματοδοτούν την αρχή του τέλους? Πολλοί πιστεύουν ότι αυτές δεν είναι απλές συμπτώσεις, αλλά θεϊκές προειδοποιήσεις που καλούν την ανθρωπότητα να ξυπνήσει, να μετανοήσει και να προετοιμαστεί για αυτό που έρχεται. Σε όλη τη βίβλο, ο Θεός έχει χρησιμοποιήσει συχνά φυσικές καταστροφές, ουράνια σημάδια, ακόμη και ανακαλύψεις από τη γη για να επικοινωνήσει με τον λαό του. Τώρα, καθώς ο κόσμος βρίσκεται στα πρόθυρα μιας πρωτοφανούς αλλαγής, η προφητεία μοιάζει πιο πραγματική από ποτέ. Ο ίδιος ο Ιησούς προειδοποίησε για τέτοιες στιγμές στο Ευαγγέλιο του Ματθαίου 24:7-8. Είπε ότι έθνος θα ξεσηκωθεί εναντίον έθνους και βασιλεία εναντίον βασιλείας. Θα υπάρξουν λοιμοί και σεισμοί σε διάφορα μέρη. Όλα αυτά θα είναι η αρχή των πόνων του τοκετού. Αυτή η εικόνα υποδηλώνει ότι όπως ακριβώς οι πόνοι του τοκετού αυξάνονται πριν από τη γέννηση, έτσι θα ενταθούν και οι συγκρούσεις, οι καταστροφές και η παγκόσμια αναταραχή
πριν από τις τελευταίες ημέρες. Αν κοιτάξουμε τον κόσμο σήμερα, βλέπουμε έθνη σε συγκρούσεις, οικονομικούς αγώνες, φυσικές καταστροφές και ασυνήθιστα σημάδια στον ουρανό. Αυτά τα γεγονότα μοιάζουν πολύ με αυτά που περιέγραψε ο Ιησούς, οδηγώντας πολλούς να πιστέψουν ότι η ανθρωπότητα πλησιάζει σε ένα προφητικό σημείο καμπής. Η βίβλος τονίζει επίσης τον ποταμό Εφράτη σε πολλά αποσπάσματα των έσχατων καιρών. Η ξήρανσή του δεν θεωρείται απλώς ως περιβαλλοντικό ζήτημα, αλλά ως εκπλήρωση προφητείας. Στο βιβλίο της Αποκάλυψης 16:12 αναφέρεται ότι ο έκτος άγγελος έχισε την φιάλη του στον μεγάλο ποταμό Εφράτη και το νερό του ξεράθηκε για να ετοιμαστεί η οδός για τους βασιλιάδες από την Ανατολή. Αυτό υποδηλώνει ότι η εξαφάνιση του ποταμού θα μπορούσε να διαδραματίσει βασικό ρόλο στα γεγονότα που οδήγησαν στις τελικές μάχες που συχνά συνδέονται με τον Αρμαγεδόνα, καθώς ο Εφράτης υποχωρεί. Αναφέρονται επίσης παράξενες ανακαλύψεις συμπεριλαμβανομένου αυτού που φαίνεται να είναι ένας γιγάντιος σκελετός που πιθανώς συνδέεται με τους Νεφιλίμ. Στο βιβλίο της Γένεσης 6:4 είναι γραμμένο ότι οι Νεφιλίμ ήταν στη γη εκείνες τις ημέρες και επίσης αργότερα όταν οι γη του Θεού ήρθαν στις κόρες των ανθρώπων και απέκτησαν παιδιά μαζί τους. Ήταν οι ισχυροί άνδρες της αρχαιότητας, άνδρες φημισμένοι. Αν τέτοια λείψανα ανήκουν πραγματικά στους Νεφιλίμ, αυτό θα υποδηλώνει ότι αυτές οι αρχαίες αφηγήσεις δεν ήταν απλώς συμβολικές. Η επανεμφάνισή τους θα μπορούσε να ερμηνευτεί ως προειδοποίηση ότι οι κρυμμένες από καιρό δυνάμεις αρχίζουν να εμφανίζονται ξανά, ακριβώς όπως η προφητεία μιλάει για πνευματική σύγκρουση στις έσχατες ημέρες. Με τους πολέμους, τις επιδημίες, τις φυσικές καταστροφές και την παγκόσμια αστάθεια να αυξάνονται, γίνεται όλο και πιο δύσκολο για πολλούς να αγνοήσουν αυτά τα σημάδια. Κάποιοι πιστεύουν ότι ζούμε στην εποχή που οδηγεί στην επιστροφή του Ιησού Χριστού. Ο Απόστολος Παύλος προειδοποίησε στη δεύτερη επιστολή προς Τιμόθεο 3:1. 5. Ότι στις έσχατες ημέρες θα υπάρξουν τρομεροί καιροί. Οι άνθρωποι θα γίνουν φύλαυτοι, φιλάργυροι, υπερήφανοι, υβριστές, ανυπάκουοι, αχάριστοι και χωρίς αυτοσυγκράτηση. Σε σύγκριση με τον σημερινό κόσμο, πολλοί βλέπουν εντυπωσιακές ομοιότητες, αυξανόμενη διαφθορά, απληστία, ηθική παρακμή και εκτεταμένη απάτη. Αυτό εγείρει ένα σοβαρό ερώτημα. Θα μπορούσαν η ανακάλυψη γιγάντιων λειψάνων, η αποξήρανση του Εφράτη και το αυξανόμενο χάος στον κόσμο να συνδέονται? Θα μπορούσαν να είναι σημάδια ότι ο χρόνος κοντεύει. Αν αυτές οι βιβλικές προειδοποιήσεις εκτιλήσονται μπροστά στα μάτια μας, τότε πολλοί πιστεύουν ότι τώρα είναι η ώρα να επιστρέψουμε στον Θεό, να ενισχύσουμε την πίστη μας και να προετοιμαστούμε πνευματικά. Η Αγία Γραφή τονίζει ότι όσοι είναι απροετοίμαστοι μπορεί να ευνηδιαστούν. Στο Ευαγγέλιο του Ματθαίου 24:42. 44 ο Ιησούς προειδοποίησε τους ανθρώπους να παραμένουν σε εγρήγορση επειδή κανείς δεν γνωρίζει την ημέρα ή την ώρα της επιστροφής του. Όπως ακριβώς ένας ιδιοκτήτης σπιτιού θα έμενε σε εγρήγορση αν ήξερε ότι ερχόταν ένας κλέφτης, οι πιστοί καλούνται να παραμένουν έτοιμοι ανά πάσα στιγμή. Τα γεγονότα γύρω από τον ποταμό Εφράτη και την κατάσταση του σύγχρονου κόσμου μπορεί να μην είναι τυχαία. Για πολλούς θεωρούνται ως προειδοποιήσεις μια πρόσκληση για αναζήτηση της αλήθειας, μετάνοια και προετοιμασία για ό,τι βρίσκεται μπροστά μας. Βρισκόμαστε στο κατόφλι των εσχάτων ημερών. Κανείς δεν μπορεί να το πει με βεβαιότητα. Αλλά για όσους πιστεύουν ένα πράγμα, παραμένει σαφές. Το μήνυμα των γραφών συνεχίζει να ξεδιπλώνεται μπροστά στα μάτια μας, καλώντας κάθε άτομο να συλλογιστεί, να αφυπνιστεί και να αναπτυχθεί στην πίστη. Κι όμως ενώ η γη αποκαλύπτει ό,τι ήταν θαμένο και οι θάλασσες εγκαταλείπουν τα αρχεία τους απομεινάρια, ένα άλλο είδος αποκάλυψης λαμβάνει χώρα. Ένα που δεν είναι σκαλισμένο σε πέτρα ή κόκαλο, αλλά γραμμένο ήσυχα στις καρδιές της ανθρωπότητας. Δεν φτάνει με σεισμούς ή ρήξεις, ξεδιπλώνεται σε επιλογές, σε επιθυμίες. Στην αργή μετατόπιση αυτού που μια γενιά αποκαλεί σωστό και λάθος. Σε όλα τα έθνη και τους πολιτισμούς κάτι ανεπαίσθητο έχει αλλάξει. Αυτό που κάποτε θεωρούνταν αλήθεια τώρα υποκύπτει στην κοινή γνώμη. Αυτό που κάποτε ήταν περιορισμένο τώρα αναζητά έκφραση χωρίς όρια. Υπάρχει μια αυξανόμενη δίψα όχι για σοφία, αλλά για τον εαυτό, όχι για την αλήθεια, αλλά για την επιβεβαίωση. Και παρόλο που φαίνεται συνηθισμένο, η Αγία Γραφή έχει περιγράψει εδώ και καιρό αυτό το μοτίβο με εντυπωσιακή σαφήνεια. Στη δεύτερη Τιμόθεο 3:15 ο Απόστολος Παύλος γράφει για μια εποχή που οι άνθρωποι θα είναι φύλαυτοι. Φιλάργυροι, υπερήφανοι, βλάσφημοι, αχάριστοι, ανώσιοι, χωρίς αγάπη. Δεν είναι γραμμένο ως καταδίκη, αλλά ως αναγνώριση ένας καθρέφτης που κρατιέται σε μια μελλοντική εποχή. Μια εποχή όπου η εξωτερική πρόοδος καλύπτει την εσωτερική παρακμή. Ο προφήτης Ισαΐας κάποτε προειδοποίησε για μια τέτοια στροφή λέγοντας «Αλίμονο σε εκείνους που αποκαλούν το κακό καλό και το καλό κακό, που βάζουν το σκοτάδι για φως και το φως για σκοτάδι». Ισαΐας 5:20 δεν είναι μια αντιστροφή των συστημάτων, αλλά της ίδιας της αντίληψης. Μια ήσυχη σύγχυση που εξαπλώνεται όχι με τη βία, αλλά με την αποδοχή. Και στις ημέρες του αρχαίου Ισραήλ ένα παρόμοιο μοτίβο αναδύθηκε.
Το βιβλίο των Κριτών καταγράφει μια στοιχειωτική γραμμή που επαναλαμβάνεται σε όλη εκείνη την εποχή. Ο καθένας έκανε αυτό που ήταν σωστό στα μάτια του. Δεν ήταν χάος στην αρχή. Ήταν ελευθερία. Ελευθερία χωρίς κατεύθυνση, χωρίς αλήθεια για να την αγκυροβολήσει. Και σιγά σιγά αυτή η ελευθερία έδωσε τη θέση της στη διαίρεση στην απώλεια σε έναν λαό που δεν μπορούσε πλέον να αναγνωρίσει τη φωνή που κάποτε τον οδηγούσε. Ακόμα και ο Σολομών. Ένας βασιλιάς που του είχε δοθεί απεριόριστη σοφία συλλογίστηκε τον κίνδυνο ενός τέτοιου μονοπατιού. «Υπάρχει ένας δρόμος που φαίνεται σωστός σε έναν άνθρωπο», έγραψε. «Αλλά το τέλος του είναι ο δρόμος του θανάτου». Ο κίνδυνος λοιπόν δεν βρίσκεται πάντα σε αυτό που φαίνεται λάθος, αλλά σε αυτό που φαίνεται σωστό χωρίς διάκριση. Ωστόσο, μέσα σε αυτές τις προειδοποιήσεις υπάρχει πάντα μια πρόσκληση. Γιατί οι γραφές δεν αποκαλύπτουν παρακμή, δεν καταδικάζουν, αλλά αφυπνίζουν. Στο Μιχαίας 6:8 η κλίση είναι απλή αλλά διαρκής. Να ενεργείς δίκαια, να αγαπάς το έλεος και να περπατάς ταπεινά με τον Θεό σου. Όχι πολυπλοκότητα, αλλά σαφήνεια, όχι φόβος, αλλά επιστροφή. Και έτσι, καθώς ο κόσμος γύρω μας μετατοπίζεται μέσα από ανακαλύψεις κάτω από τη γη και αλλαγές μέσα στην ανθρώπινη καρδιά, το βαθύτερο ερώτημα δεν είναι μόνο τι συμβαίνει, αλλά και τι αποκαλύπτει. Γιατί αν τα σημάδια στη δημιουργία δείχνουν προς τα έξω και τα σημάδια στην κοινωνία δείχνουν προς τα μέσα, τότε και τα δύο λένε την ίδια αλήθεια με διαφορετικούς τρόπους. Ότι η ανθρωπότητα δεν παρασύρεται απλώς τυχαία. Ότι σε κάθε εποχή δίνεται μια στιγμή αναγνώρισης. Και ότι ακόμη και σε μια εποχή σύγχυσης το μονοπάτι της αλήθειας δεν έχει ποτέ αφαιρεθεί. Μόνο έχει παραβλεφθεί. Και αν τα σημάδια γύρω μας δεν είναι τυχαία αλλά υφαίνονται με ήσυχη πρόθεση, τότε το ερώτημα στρέφεται για άλλη μια φορά προς τα μέσα, όχι προς τον φόβο, αλλά προς την ετοιμότητα. Γιατί σε όλη την Αγία Γραφή, κάθε φορά που ο κόσμος πλησίαζε σε μια στιγμή στροφής, ο Θεός δεν παρέμενε σιωπηλός. Ήψωνε φωνές, έστειλε προειδοποιήσεις. Ζήτησε πίστη όχι ως ιδέα, αλλά ως ζωντανή απάντηση. Η πίστη στην απλούστερη μορφή της δεν ξεκινά με τη βεβαιότητα, αλλά με την αναζήτηση. Στο Ευαγγέλιο του Λουκά. Οι μαθητές κάποτε ήρθαν στον Ιησού με ένα ταπεινό αίτημα. «Κύριε, αύξησε την πίστη μας». Δεν ισχυρίστηκαν ότι την κατήχαν πλήρως. Την ζήτησαν και σε αυτό το αίτημα αποκάλυψαν το πρώτο βήμα. Η πίστη μεγαλώνει όταν είναι επιθυμητή. Αλλά η Αγία Γραφή δεν αφήνει την πίστη μόνο στα λόγια, την καλεί σε δράση. Η επιστολή του Ιακώβου λέει ξεκάθαρα: να είστε εκτελεστές του λόγου και όχι μόνο ακροατές. Γιατί η πίστη που μένει αδρανής σιγά σιγά εξασθενεί, ενώ η πίστη που εκφράζεται μέσω της υπακοής ριζώνει. Όπως ο Αβραάμ που περπάτησε χωρίς να γνωρίζει τον προορισμό, εμπιστευόμενος όχι σε αυτό που έβλεπε, αλλά σε αυτόν που είχε μιλήσει. Κι όμως υπάρχει ένα βαθύτερο στρώμα. Η εμπιστοσύνη που παγαμένει ακόμα και όταν η κατανόηση δεν το κάνει. Ο ψαλμοδός γράφει: «Ο δρόμος σου ήταν στη θάλασσα, το μονοπάτι σου στα μεγάλα νερά και τα βήματά σου δεν ήταν γνωστά». Ο χρόνος του Θεού είναι συχνά αόρατος. Η κίνησή του δεν είναι πάντα κατανοητή. Και παρόλα αυτά, η πίστη παραμένει όχι επειδή βλέπει καθαρά, αλλά επειδή εμπιστεύεται πλήρως. Εδώ αρχίζει να διαμορφώνεται ο ρόλος του φύλακα. Στο βιβλίο του Ιεζεκιήλ, ο φύλακας δεν είναι αυτός που δημιουργεί την προειδοποίηση, αλλά αυτός που την αναγνωρίζει. Όταν βλέπει το σπαθί να έρχεται στη γη, αν σαλπίσει και προειδοποιήσει τους ανθρώπους, η ευθύνη δεν είναι να ελέγξει τη στιγμή, αλλά να αφυπνίσει και άλλους για αυτήν. Γιατί ο ίδιος ο Ιησούς μίλησε για μια εποχή που μια τέτοια επίγνωση θα ήταν σπάνια. Όπως ήταν στις μέρες του Νόε, έτσι θα είναι και στις μέρες του Υιού του ανθρώπου. Η ζωή συνεχιζόταν κανονικά τότε. Φαγητό, οικοδόμηση, σχεδιασμός μέχρι να φτάσει η στιγμή. Όχι επειδή δεν υπήρχε προειδοποίηση, αλλά επειδή δεν αναγνωρίστηκε. Και σε αυτό το κάλεσμα. Το ερώτημα δεν είναι πλέον μόνο τι συμβαίνει στον κόσμο, αλλά πώς επιλέγει κανείς να αντιδράσει όταν τα σημάδια είναι ήδη εδώ. Όταν αυτά τα σημάδια παρατηρούνται μόνα τους, μπορούν να αγνοηθούν. Ένα ποτάμι που στεγνώνει μπορεί να ονομαστεί κλίμα. Τα αρχαία ερείπια μπορούν να ονομαστούν σύμπτωση. Η κοινωνική αλλαγή μπορεί να ονομαστεί πρόοδος. Αλλά όταν αρχίζουν να συγκλίνουν, η φύση να μετατοπίζεται, η ιστορία να αποκαλύπτεται, το αόρατο να υπονοείται και οι ανθρώπινες καρδιές να παρασύρονται, η Αγία Γραφή μας προσκαλεί να κοιτάξουμε ξανά. Όχι ξεχωριστά, αλλά μαζί. Ο Ιησούς είπε κάποτε: «Όταν δείτε όλα αυτά, να ξέρετε ότι είναι κοντά στις πόρτες». Όχι ένα σημάδι, όχι δύο, αλλά ένα μοτίβο που διαμορφώνεται ταυτόχρονα σε όλη τη δημιουργία. Την ιστορία και την ανθρωπότητα. Ο προφήτης Δανιήλ μίλησε για μια εποχή που η γνώση θα αυξηθεί, ενώ ο Αμώς διακήρυξε: «Βεβαίως, ο Κύριος ο Θεός δεν κάνει τίποτα αν δεν αποκαλύψει το μυστικό του στους δούλους του». Και στην επιστολή προς Εβραίους 12:27 είναι γραμμένο ότι ό,τι μπορεί να κλονιστεί, θα κλονιστεί ώστε να παραμείνει ό,τι δεν μπορεί να κλονιστεί. Αν το ποτάμι αποκαλύπτει ό,τι ήταν κρυμμένο, τι ακολουθεί? Αν αρχαία πράγματα αναδύονται, τι δείχνουν? Αν οι γραφές ευθυγραμμίζονται με το παρόν που βρισκόμαστε τώρα? Αν αυτό το μήνυμα σας έκανε να σταματήσετε και να σκεφτείτε,
Αφιερώστε λίγο χρόνο για να απαντήσετε, να μοιραστείτε τις σκέψεις σας και αν νιώθετε ότι σας οδήγησε. Αφήστε μια σύντομη προσευχή παρακάτω. Σας ευχαριστούμε που μείνατε σε αυτό το ταξίδι μέχρι το τέλος.